Καλημέρα, καλημέρα παιδιά, να έχετε μια υπέροχη μέρα. Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ένα ολοκένουργιο vlog. Ένα vlog χαράς. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενο. Καθίστε να σας εξηγήσω. Όσοι από εσάς δεν με ακολουθάτε στο Instagram, δεν γνωρίζετε ότι τις τελευταίες 14 μέρες συμμετείχα σε ένα τουρνουά, το Fortnite Summer Trials, το οποίο είναι ένα τουρνουά Fortnite που είχε ως κανόνα να στριμάρουμε καθημερινά. Έπρεπε να παίζουμε καθημερινά τουλάχιστον μία ώρα, να κάνουμε τις δοκιμασίες, να μαζεύουμε πόντους για να διεκδικήσουμε έπαθλο. Το συνολικό έπαθλο ήταν 25.000 ευρώ, το οποίο χωρίζονταν σε 6.000 για το πρώτο, 5.000 για το δεύτερο, και εκτός από το έπαθλο, ας πούμε, εκπροσωπούσα και την Ελλάδα. Ήμουν ο μόνος Έλληνας ο οποίος συμμετείχε σε αυτό το τουρνουά Fortnite. Αυτό σημαίνει ότι είχα λίγο παραπάνω άγχος και ήθελα να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ, ώστε να μπορούμε έτσι να λέμε ότι μπράβο, ένας Έλληνας βγήκε στο τουρνουά. Γιατί ήταν σοβαρό, ήταν ένα τουρνουά που έκανε η Epic με μόνο 10 influencer σε όλο τον κόσμο. Δεν θέλω τώρα να σας παμάρω με αυτό εδώ το τουρνουά και να μιλήσω περισσότερο. Θα φτιάξω ένα ξεχωριστό βίντεο για τη συνολική εμπειρία από το τουρνουά. Απλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι σήμερα τελείωσε. Σήμερα τελείωσε το τουρνουά και πλέον δεν χρειάζεται να ξυπνήσω άλλη μέρα 9 η ώρα το πρωί για να αρχίσω να κάνω προπόνηση για το επόμενο stream. Πλέον μπορώ να κάνω όλες τις δουλειές τις οποίες έχω αφήσει πίσω. Και πιστέψτε με, έχω αφήσει πολλές δουλειές. Δείτε τι εννοώ. Ας πούμε, αυτή εδώ είναι η κατάσταση στο στούντιο την στιγμή που μιλάμε. Τώρα βέβαια που τελείωσε το τουρνουά θα ασχοληθούμε περισσότερο με την οργάνωση και την τακτοποίηση του χώρου, καθώς έχουν να γίνουν διάφορες αλλαγές εδώ. Για παράδειγμα, θέλουμε να βγάλουμε αυτήν εδώ την ντουλάπα, θέλουμε να αλλάξουμε θέση στον καναπέ. Γενικότερα θέλουμε πάλι να το κάνουμε και πιο λειτουργικό, αλλά και πιο όμορφο. Ξέχασα να σας πω το πιο σημαντικό νέο για εμένα. Θυμάστε που σας έλεγα για το μάθημα την ευρεολογία την οποία είχα δώσει, πίστευα ότι θα περάσω, αλλά υπήρχε και περίπτωση να μην περάσω. Πέρασα, και μάλιστα πέρασα με 7, οπότε φανταστείτε τη χαρά μου. Απλά τι έγινε, με το που τελείωσα το διάβασμα για την εξεταστική, ήρθε το τουρνουά και έτσι είχα περιορισμένο χρόνο. Τώρα ήρθε η ώρα για να κάνω διακοπές, να χαλαρώσω και να περάσω πολύ ωραία. Και επίσης περιμένουμε σύντομα να έρθει η Αθήνα όπου θα πάμε στο Gamathon, άρα περιμένετε και από εκεί vlog. Έτσι, ένα ωραίο ταξιδιωτικό vlog με όλη την παρέα. Αυτά που σας αρέσουν γενικότερα. Και μετά από κάποια ώρα καθάρισμα, το στούντιο λάμπει. Αλεκούν. Είμαι κουρασμένος από το τουρνουά κι εγώ. Ήταν εκεί, στήριζε όλη τη διάρκεια του τουρνουά, Αλεκούν. Ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και παρόλα αυτά, τώρα το καθαρίσαμε. Φαίνεται ωραίο, έτσι τακτοποιημένο κι αυτά. Αλλά πρέπει να ξεφορτωθούμε και κάποια κουτιά. Αυτό είναι το κόνσεπτ. Και έχω κάποια κουτάκια τα οποία στέκονται εδώ πολύ και καιρό. Και, ναι, εδώ και κάμια εβδομάδα σίγουρα. Και δεν πιάνουν λίγο χώρο, να το πούμε γι' αυτό. Πιάνουν χώρο, γι' αυτό βλέπετε εδώ, τα έχω κάπως έτσι στη γωνία στριμωχτά. Οπότε, Αλεκούν, θα με βοηθήσει για να κάνουμε το unboxing και είμαι σίγουρος ότι είναι βασικά πράγματα τα οποία θα σας αρέσουν. Αλεκούν, take the camera. Αυτά τα πακέτα έχουν έρθει από την Hasbro, που αυτό σημαίνει ότι θα είναι παιχνίδια. Αλλά τι παιχνίδια? Ας ξεκινήσουμε από τα μικρά. Εδώ, από το μικρό κουτάκι. Λοιπόν, έχει 4 κουτιά εδώ μέσα. Ξεκινάμε από αυτό. Πλέον η Hasbro έχει έρθει σε συνεργασία μαζί με την Epic Games, δηλαδή το Fortnite, αλλά και το Nerf, και έτσι βγάζουν επίσημα όπλα Fortnite, αλλά σε έκδοση Nerf. Το πρώτο και το πιο μικρό είναι, δείτε εδώ, είναι το Rocket Launcher. Το βλέπεις, είναι το Rocket Launcher. Σε πάρα πολύ μικρή, πάρα μα πάρα πολύ μικρή έκδοση. Καθίστε να τα ανοίξω. Και φανταστείτε τι θα γίνει μετά στο στούντιο με όλα αυτά εδώ τα Nerf. Ακούς, Άλεξ, τι θα γίνει στο στούντιο? Ξύλο. Λοιπόν, τι είναι αυτό, ρε? Πολύ μικρό Rocket Launcher. Πάμε να κάνουμε μια εκτόξευση. Ωραίο, τα αφήνουμε στην άκρη. Πάμε στο επόμενο. Είναι το Tactical Shotgun. Σε μικρή έκδοση κι αυτό. Μου έχουν στείλει όλη τη συλλογή, οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ στην Hasbro για αυτά εδώ τα δωράκια. Τα εκτιμάμε πάρα πολύ εδώ. Τουλάχιστον είναι μπλε tactical ή γκρι. Είναι το γκρι το tactical. Είναι το γκρι άλλο. Έρχεται και αυτό εδώ με δύο βελάκια. Δες το πόσο μικρό είναι. Έτσι. Δεσιμιρόλινγκ. Τρομερό. Έλα. Πάω.
Okay. Οπα, ρε, οπα. Είναι δυνατά και εύστοχα για τα δύο. Συνεχίζουμε. Πάμε και στο τρίτο της αντίστοιχης κατηγορίας. Είναι το τρίτο και τελευταίο που είναι λάμα. Λάμα εκτοξευτήρας. Θες να το χαρίσω. Το θέλεις. Ναι. Λάμα εκτοξευτήρας. Τελείω. Δες το. Δες το. Δεν έχει καν πίσω. Είναι πολύ τσιμικρό, πολύ διακριτικό. Παπ! Παπ! Δεν είναι τυχαίο. Άμα ξέρετε τα λάμα που φτύνουνε, κατάλαβες. Αυτό είναι το λάμα το οποίο φτύνει. Αυτά ακριβώς είναι. Πάμε εδώ. Okay. Okay, that's what I'm talking about. Αυτό είναι Fortnite SPL. Είναι το κλασικό silenced pistol. Αυτό που κάνεις δεν παίρνει ποτέ. Τι λες, εγώ σήμερα πήρα 3 kill με αυτό, by the way. Τρομερό. Και από ό,τι βλέπω από πίσω έχει και το SCAR, αλλά και το tactical. Σε αντίστοιχη έκδοση. Γενικά αυτή η σειρά λέγεται Fortnite X Nerf. Είναι για άνω των 8 και έχει και τη σφραγίδα θετικότητας, ε. Τσεκάρετε. Σφραγίδα θετικότητας. Ωου, oh, για έλα εδώ, για έλα εδώ. Ανοίγεις το κουτί. Ο σιγαστήρας είναι έξτρα, φίλε μου. Τουν τουν, τουρου τουν τουν. Ωρε, φίλε. Δείτε εδώ. Φίλε, ρε, είναι σαν το game, είναι απίστευτο. Έχει και το σκόπευτρο κανονικά. Και... να κουμπώσει. Έχει κανονικά και 6 βελάκια. Λοιπόν, ανοίγεις εδώ πάνω και οπλίζεις. Κλείνεις. Βάζεις σιγαστήρα για να μην σ' ακούνε, να κάνεις stealth χτυπήματα. Ου, έφυγε το πρώτο. That is dope, φίλε. Κάτσε να δούμε και χωρίς σιγαστήρα, να δούμε αν θα έχει διαφορά στον ήχο. Πάρα πολύ καλό. Άρα επί της ουσίας έχεις και το πιστολάκι, αλλά και σε silenced. Πολύ ωραίο και διακριτικό. Και πάμε για το τελευταίο μεγάλο κουτί. Το τελευταίο και καλύτερο. Το σκαρέλ, ρε φίλε. Και ποιος δεν θέλει ένα σκαρέλ στη συλλογή του, στο σπίτι του. Λοιπόν, αυτά επειδή θα με ρωτήσετε, προφανώς θα τα βρείτε σε τα μεγάλα καταστήματα πλέον παιχνιδιών. Υπάρχουνε, μπορείτε να τα παραγγείλετε. Απλά τρέξτε γιατί παίζει να γίνουν και sold out. Να ξέρετε, απλά το λέω. Τσέκαρε. Τσέκαρε, μπρο. Αρχικά αυτό που διακρίνω είναι ότι έχει πάρα πολλά βελάκια και είναι πολύ καλό αυτό. Γιατί μπορείς να κρατήσεις το fight για πολλή ώρα. Και προφανώς, έτσι όπως το κόβω, θα είναι ημιαυτόματο. Άρα... θα μπορείς να βάλεις εδώ μέσα πάρα πολλά βελάκια. Λοιπόν, φίλε, είναι ακραίο. Κάνεις και το σκόπευτρο έτσι, σηκώνεις και αυτό. Εντάξει. Αυτό εδώ το σκάρι είναι ημιαυτόματο, είναι motorized και γι' αυτό το λόγο χρειάζονται μπαταρίες για να λειτουργήσει. Οπότε τι γίνεται, μετά πατάς αυτό το κουμπί και δουλεύουν οι μότορες. Απλά το κακό είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν έχω μπαταρίες, όσο περίεργο και σαν φαίνεται, δεν έχω αλφα-αλφα μπαταρίες. Άρα θα το αφήσουμε στην άκρη και όταν πάω και ψωνίσω θα συνεχίσω αυτό το βίντεο, τουλάχιστον θα βάλω το κομμάτι με το σκάρ για να δείτε πως ρίχνει. Είναι υπέροχο, ανυπομονώ κιόλας να το κρεμάσω έτσι και στον τοίχο να το έχουμε. Άλεξ, γκρινείς. Τέλειο. Αυτό είναι το πακέτο, έχω βέβαια και κάτι ακόμα μικρό να ανοίξω, οπότε μιας και πήρα φόρα, ας το ανοίξω. Και αυτό εδώ είναι το τελευταίο κουτί το οποίο έχω στο στούντιο, εδώ και καιρό, μην με ρωτάτε γιατί δεν το ανοίγω, απλά το ξεχνάω. Είναι ένα τρομερό ασύρματο φορητό Bluetooth speaker, το οποίο ονομάζεται Mega Boom 3 Ultimate Ears, το οποίο είναι must accessoire για το καλοκαίρι και γενικότερα για τις εκδρομές και ούτω καθεξής. Έχω κατά διαστήματα ανοίξει πάρα πολλά Bluetooth ηχεία, αλλά αυτό μου αρέσει ιδιαίτερα λόγω του σχήματος. Παρ' όλα αυτά, πάμε να το ανοίξουμε και για να δούμε αν θα είναι το νούμερο ένα αξεσουάρ το οποίο θα συνοδεύει τις διακοπές μου, γιατί δεν έχω πάει ακόμα διακοπές, αλλά θα πάω, να ξέρετε, θα πάω. Αρχικά στη συσκευασία μας λέει ότι αντέχει η μπαταρία του 20 ώρες σε stand-by, έχει 360 μοίρες ήχο, δηλαδή υποθέτω κάπου σαν surround. Είναι drop proof, δηλαδή από ένα μέτρο λέει αν πέσει δεν πάθει τίποτα, αλλά είναι και waterproof. Δηλαδή σημαίνει ότι μπορεί να πέσει λίγο νεράκι, έχει πιστοποίηση IP67, δηλαδή και να μην πάθει τίποτα. Okay, έχουμε μια πολύ cool συσκευασία θα έλεγα, έτσι, πολύ artistic. Άρα αυτό είναι για τους νέους, καταλάβατε, έτσι, για να το παίρνεις μαζί σου και να είσαι cool. Ουλαλα! Πώς το βλέπεις, Αλέξ? Καλό, το μπανιάρικο. Έχει ένα κεντρικό κουμπί, το πάτησα.
Ούκα μπούκα έπαιξε. Φίλε, ακούς πως ακούγεται. Είναι όντως 360 μοίρες. Εδώ έχει Simply, να ανεβοκατεβάσει λογικά την τέτοια. Έχει εφαρμογή στο κινητό, το κατεβάσω, Mega Boom App. Καθίστε να δούμε τι άλλο έχει μέσα στο κουτί. Λοιπόν, έχει τον adapter, το τροφοδοτικό. Έχει ένα πολύ cool καλώδιο που είναι micro USB. Τώρα πάμε στο ίδιο στο ηχείο, κατέβασα την εφαρμογή του. Σε αυτό το βίντεο, παιδιά, μπορεί να φάμε copyright. Θα βάλω να ακουστεί μουσική. Connect speaker, έχουμε το Mega Boom 3 εμείς. Η μεξή εταιρεία έχει και άλλα διάφορα, αλλά εμείς έχουμε το Mega Boom 3. Make sure the speaker is turned on, yes. Συνδέθηκε κατευθείαν. Κάτσε να βάλουμε Spotify. Οπα. Φίλε! Πες να ανεβαίνει κι άλλο από εκεί. Φίλε, είναι 360. Και το καλύτερο εκεί πέρα το ρίξεις. Εδώ ακριβώς δείχνει ποσοστό μπαταρίας, δηλαδή είναι 16%, πολύ σημαντικό. Μπορείς να φτιάξεις equalizer, να το κάνεις με βάση ό,τι γουστάρεις, τέλος πάντων, με περισσότερο μπάσο, περισσότερο τα φωνητικά. Πολύ ωραίο. Φυσικά μπορείς να το ανοίξεις και να το κλείνεις εδώ από την εφαρμογή. Να ανεβάσεις την ένταση. Να το βάλεις να ενώνεται με άλλα ηχεία από την Ultimate Ears. Τέλειο. Και εδώ μάλλον κάνεις κάτι εφαρμογή απάρτη. Καταπληκτικό. Τώρα, αυτό το ηχείο, γιατί θα με ρωτήσετε, στην αγορά παίζει κάπου στα 150-140 κάτι ευρώ. Είναι προφανώς ένα πολύ premium ηχείο. Υπάρχουν πάρα πολλά άλλα Bluetooth. Αυτό είναι κορυφαίο. Είναι κορυφαίο, φαίνεται και από την κατασκευή του και από το waterproof που είναι πολύ ωραίο σημαντικό, αλλά και από το στυλ του. Άμα πιάσετε εδώ, είναι, αν το δείτε, είναι σαν υφασμάτινο. Οπότε αυτό είναι το τελευταίο αντικείμενο που έχω να ανοίξω σήμερα σε κουτιά. Τα λέμε αργότερα, πολύ αργότερα, όταν θα έχω μπαταρίες για το Scarel. Bye. One eternity later. Και επέστρεψα, όπως βλέπετε, τελείως ανανεωμένος, κουρεμένος και με άλλα ρούχα. Το ξέρω, αργούν οι μπαταρίες. Θα είναι άραγε τόσο αποτελεσματικό στην πραγματικότητα όσο είναι και στο παιχνίδι. Εδώ μας λέει πως παίρνει 10 βελάκια, οπότε πάμε να το γεμίσουμε. Κουμπώνουμε. Οπότε τι κάνεις, πατάς αυτό εδώ που είναι ο επιταχυντής, ακούστε. Σαν ηλεκτρική σκούπα και ταυτόχρονα ρίχνεις. Πρώτη φορά θα ρίξω με τέτοιο nerf, οπότε πάμε να δούμε πως είναι. Πάει εδώ πίσω από την κάμερα η Κωνσταντίνα και σκέφτομαι να της κάνω μια επίθεση. Όχι, δεν φοράει γυαλιά! Λοιπόν, πάμε εδώ. Ω! Είναι πολύ smooth! Δείτε πόσο γρήγορα ρίχνει! Έλα ρε! Τέλειο! Ξεκάθαρα, απλά οπλίζει και βάρα... Μία ακόμα θα το κάνω, περιμένετε. Θα αλλάξω γεμιστήρα. Το καλό είναι ότι έχει 20 βελάκια, αυτό σημαίνει πως θα κάνεις 2 γεμιστήρες. Πάμε ξανά. Ω, έχει τρελό fire rate. Παίζει να ρίχνει βελάκια πιο γρήγορα από ό,τι και στο πραγματικό Fortnite. Οπότε με αυτό εδώ ολοκληρώνουμε το unboxing και το σημερινό μας vlog, καθώς εγώ πρέπει να ετοιμαστώ, με βλέπετε, είμαι σχεδόν έτοιμος, για να φύγω στην Αθήνα. Ελπίζω να σας άρεσε, περιμένω κάτω τα σχόλια σας να μου πείτε ποιο αντικείμενο σας άρεσε πιο πολύ στο σημερινό unboxing και γενικά αν σας άρεσε αυτό το στυλ, δηλαδή που και που να κάνω κάποια βίντεο unboxing, γιατί όπως βλέπετε μαζεύονται πάρα πολλά κουτιά στο στούντιο. Οπότε κάντε εγγραφή για να μην χάνετε κανένα επόμενο vlogάκι, ξέρω ότι σας αρέσουν και λατρεύω να τα πραγματοποιώ. Σπάστε το βίντεο like, γράψτε μου κάτω τα σχόλιά σας και εμείς τα λέμε στο επόμενο vlog!